θέμα με το Temu και αν είναι απάτη στο θέμα πιο πολύ της εφαρμογής, βρωμάει το τελευταίο διάστημα έτσι στο ίντερνετ και σήμερα θα μιλήσουμε για αυτό ακριβώς το θέμα. Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα multi-culti επεισόδιο και όπως βλέπετε από τον τίτλο θα μιλήσουμε για το αν είναι απάτη το Temu, όχι στο θέμα ότι παραγγέλνω κάτι και δεν μου φέρνει, είναι χαλασμένο και όλα αυτά. Σε όλα αυτά είναι κομπλέ το Temu, έχει παραγγείλει και η Κουτσή Μαρία έχει παραγγείλει το Temu και ήταν μια χαρά. Το θέμα είναι με την εφαρμογή και με τα προσωπικά μας δεδομένα, κάτι που το τελευταίο διάστημα έτσι το έψαξα λίγο και γενικά βρωμάει το όλο θέμα. Πριν ξεκινήσουμε έτσι την ανάλυση, που πας βρε Τσόμπαν, ξεκινήσουμε έτσι την ανάλυση, να σας πω ότι παίζει ένα μεγάλο giveaway εδώ πέρα στο κανάλι. Ένας πάρα πολύ τυχερός από εσάς, το ανέβασα χθες το βιντεάκι, ένας πάρα πολύ τυχερός από εσάς μπορεί να κερδίσει ένα ολοκένουργιο TCL 40 Next Paper 5G, ένα κινητό αξίας 210 ευρώ. Πολύ εύκολα μπορεί να το κερδίσει κάποιος με τα απλά βήματα που έχω στο βίντεο. Θα σας βάλω το link να μπείτε στο βίντεο να το δείτε και σε 2 εβδομάδες θα γίνει κλήρωση και θα το κερδίσει ένας από εσάς. Το στείλω με courier στο σπίτι, κλασικά, κανονικά. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται με το Temu. Φίλοι μου, θυμάστε πριν 2-3 εβδομάδες είχα κάνει ένα βιντεάκι από το Temu και έλεγα γιατί μάλλον δεν αγοράζω από το Temu. Είναι η προσωπική μου έτσι άποψη. Θεωρώ το Temu πολύ χαμηλής ποιότητας στα προϊόντα του και δικαιολόγησα τέλος πάντων και αρκετοί φίλοι έτσι συμφωνήσατε μαζί μου. Τι έγινε όμως? Εγώ το ανέβασα το βίντεο, Τετάρτη, αν θυμάμαι καλά, Πέμπτη Παρασκευή, δηλαδή μετά από 1-2 μέρες, μου στείλε email το ίδιο το Temu, η αντιπρόσωπος αυτή που είναι στην Ελλάδα, που είναι το marketing της Temu στην Ελλάδα, γιατί γίνεται πανικός παγκοσμίως με το Temu, φίλοι μου. Μου στείλε ένα email να μου πει γιατί λες αυτά τα πράγματα, τέλος πάντων, να τα συζητήσουμε, να τα δούμε, ό,τι απορίες έχεις να τις λύσουμε, όμορφα ωραία, να συνεργαστούμε. Κοιτάξτε τι after sale και τι marketing έχει το Temu, τους έχει διαλύσει όλους. Σε αυτό το πράγμα του δίνω α με τόνο το Temu, πάρα πολύ καλό after sale, και στις παραγγελίες και σε όλα αυτά κάνει φοβερή δουλειά. Έχουν ρίξει δισεκατομμύρια ευρώ στο θέμα παραγγελιών και marketing και διαφήμισης. Βλέπετε ότι παγκοσμίως οποιοσδήποτε, μάλλον όλοι έχουν κάνει έστω ένα βίντεο Temu. Και το μυστικό και το πονηρό σημείο σε όλο αυτό ποιο είναι? Δεν τους νοιάζει να πεις ρε παιδί το Temu ότι έχει τα καλύτερα προϊόντα, γιατί βγαίνει ο άλλος, κάνει βίντεο Temu, λέει πήρε 10 προϊόντα, τα 9 είναι για πέταμα, το ένα είναι ok. Τους νοιάζει να σε ψήσουν να μπει στη διαδικασία μια φορά να παραγγείλεις, μια φορά να κατεβάσεις την εφαρμογή, να έχεις την εφαρμογή πάνω στο κινητό σου. Και από αναλυτές που διάβασα από το εξωτερικό με το θέμα του Temu, έχουν υποψιαστεί, τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν απτές αποδείξεις, ότι το Temu χρησιμοποιεί τα προσωπικά μας δεδομένα σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό. Μου πεις και άλλες εφαρμογές δεν το κάνουν, αλλά το Temu το κάνει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και επικίνδυνα. Και το άλλο που τι κάνει νιάου στα κεραμίδια, το Temu γενικά λέει ότι δεν με νοιάζει να βγάλω λεφτά. Πώς γίνεται να είσαι μια πλατφόρμα έτσι πώλησης προϊόντων, τέλος πάντων, να κάνεις διαφημίσεις παντού, να προμοτάρεις παντού το περιεχόμενό σου, να δίνεις λεφτά σε YouTubers, σε Instagramers, στον οποιοδήποτε. Εδώ να δείτε πόσα λεφτά έχει δώσει στην Ελλάδα μόνο, φανταστείτε παγκοσμίως, και να σου λέει ότι δεν μας νοιάζει το κέρδος. Σημαίνει ότι το κέρδος από κάπου αλλού το παίρνουν, και από κάπου αλλού που το παίρνουν το κέρδος είναι ότι μάλλον πουλάνε τα προσωπικά μας δεδομένα. Και αυτό εκεί που θέλω να καταλήξω, φίλοι μου, είναι ότι πάρα πολλές φορές στα διάφορα βίντεο που κάνω με κινητά, πολλοί κόσμος ρωτάει, παίρνει security update το κινητό μου, είμαι ασφαλής? Η μεγαλύτερη ασφάλεια που μπορούμε να κάνουμε στο κινητό μας είναι να ξέρουμε τι εφαρμογές κατεβάζουμε. Okay. Δηλαδή εσύ μπορεί να λες το κινητό μου έχει τα καλύτερα update, έχει τις ενημερώσεις και όλα και με κομπλέ, αλλά πρόσεχε τι εφαρμογές κατεβάζεις. Και αυτό που σας λέω εγώ σήμερα, φίλοι μου, είναι κάτι που στην πιάτσα μιλιέται πάρα πολύ το θέμα με τα προσωπικά δεδομένα και το Temu. Όσοι φίλοι παράγγελαν το Temu, όλοι μείναν ευχαριστημένοι από την παράδοση, πόσο γρήγορα ήρθε, χωρίς τελωνείο, όταν τους άργησε πήραν τα λεφτά τους πίσω,
Στις τιμές δεν τρελαίνομαι. Στα προϊόντα, αυτοί που πήραν κάνα ρουχαλάκι και κάνα χαζό για το σπίτι ήταν ok. Είναι ποιότητας Jumbo. Εγώ εκεί κατέληξα. Και εγώ θα σας πω κάτι, φίλοι μου. Τα προϊόντα που θέλω να πάρω από το Temu είναι προϊόντα τεχνολογίας. Και μάλλον τα προϊόντα που θέλω να πάρω γενικά από την κινέζικη αγορά, να το πω πολύ απλά, είναι προϊόντα τεχνολογίας. Στις προάλλες πήρα ένα πολύ ωραίο mount της Ulanzi από το AliExpress, το οποίο εννοείται στο Temu δεν υπήρχε. Θα σας το δείξω, ένα mount για να βάζεις την κάμερά σου που γυρνάει και οριζόντια και κάθετα με μια ροδέλα. Ήθελα κάτι τέτοιο. Το βρήκα πάρα πολύ ωραία από το AliExpress και το πήρα σε πολύ καλή τιμή. Γενικά δεν έχει τα προϊόντα που μου αρέσουν εμένα το Temu και γι' αυτό δεν αγοράζω. Okay. Τώρα θα μου πει ο άλλος, τι με νοιάζει τα προσωπικά δεδομένα. Παίρνω φτηνά πράγματα, παίρνω το ένα, παίρνω κουπόνια, τα παίρνω 50% έκπτωση, παίρνω 200% έκπτωση. Όχι, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Απλά εγώ εδώ λέω την προσωπική μου άποψη. Για μένα, φίλοι μου, θα ήταν πάρα πολύ απλό και πάρα πολύ επικερδές να σας κάνω βιντεάκια το Temu. Αυτή τη δουλειά κάνω στο YouTube. Δείχνω πραγματάκια, δείχνω προϊόντα. Μου στείλε και το Temu να κάνουμε συνεργασία. Μια χαρά, θα μου στείλε ένα κουπονάκι, θα αγόραζα 100 ευρώ πράγματα. Θα μου τα δίνε πίσω, θα σας έδειχνε εκεί 5 χαζομάρες. Θα έλεγα μαμού, πάρτε και από κάτω το link, αγοράστε, πάρτε και το κουπονάκι μείον 50% και θα κάναμε θα τα οικονομούσα εγώ, θα λέγατε και εσείς πήρα 5 μαλακίες και μια χαρά. Αλλά γενικά, φίλοι μου, δεν γίνεται έτσι. Είμαι της άποψης, καλά είναι τα λεφτά, άλλος το κάνει για να ζήσει, που σου σπαμάρει όλη μέρα το Temu. Και γενικά και κάτι άλλο θέλω να σας πω. Εμένα όταν κάτι με πρίζουν τον έρωτα που λέμε πολύ απλά, όλη την ώρα Temu. Όπου ανοίξω στο YouTube Temu, όπου ανοίξω σε εφαρμογές στο Play Store Temu, παντού Temu. Ανοίγω το ένα και με βγάζει από κάτω αγόρασε σαν εκατομμυριούχος. Παντού Temu, παντού Temu. Εκνευρίζομαι, αλήθεια σας το λέω, φίλοι μου. Εκνευρίζομαι πάρα πολύ όταν τόσο πολύ υπερβολικά με σμπρώχνουν να κάνω κάτι. Και το μυστικό του Temu είναι αυτό που σας είπα και στην αρχή. Δεν τον νοιάζει να το βγάλει στο Temu τέλειο. Δεν τον νοιάζει να πεις, ρε παιδί μου, ότι έχει τα 1000 τα καλύτερα προϊόντα. Τον νοιάζει να αγοράσεις. Και πού είναι το μυστικό όλο αυτό? Να έχεις την εφαρμογή στο κινητό σου. Και ξέρετε ότι παγκοσμίως τα προσωπικά μας δεδομένα μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν για οτιδήποτε θέλουν και είναι πάρα πολύ ακριβά. Οπότε δεν ξέρω, εμένα όλο αυτό με κάνει. Εννοείται ότι δεν έχω την εφαρμογή του Temu στο κινητό μου. Την είχα κάνει τότε μια φορά που είχα κάνει την παραγγελία μου τον Οκτώβριο και την έβγαλα, δεν την ξαναέβαλα, εννοείται. Όλα αυτά εμένα μου κάνει να νιώθω ότι όλο αυτό με το Temu είναι κάτι πολύ πονηρό από πίσω. Δηλαδή δεν είναι μόνο πουλάω προϊόντα. Κάτι με κάνει να νιώθω ότι δεν είναι ωραίο όλο αυτό. Αλήθεια σας το λέω, φίλοι μου, ειλικρινά σας το λέω. Εγώ το έχω ότι δεν είναι καλό το Temu. Okay, τώρα στάνταρ η πλάκα είναι ότι θα δουν το βίντεο. Γιατί γι' αυτό σας είπα τι καλό after sale έχουνε. Τα βλέπουν όλα, τα σπαμάρουν όλα. Βλέπετε και κάθε πικραμένη που λέει ο λόγος έχει κάνει βιντεάκι με Temu στο ελληνικό YouTube. Ρίχνουν πάρα πολύ καλά λεφτά. Δηλαδή πραγματικά ρίχνουν πάρα πολύ καλά λεφτά. Και αν ήμουν λίγο πιο πονηρός κι εγώ και λίγο πιο έξυπνος και λίγο πιο επιχειρηματίας και λίγο πιο επαγγελματίας, θα σας είχα τρελάνει κι εγώ στο Temu. Κάθε εβδομάδα ένα Temu unboxing θα σας έκανα και μια χαρά. Και εγώ θα ήμουν ευχαριστημένος και εσείς θα βλέπετε βιντεάκια. Αλλά στο τέλος της ημέρας αυτό που θέλω να σας δείχνω είναι τα πράγματα που θα έκανα κι εγώ. Και από τη στιγμή που εγώ δεν γουστάρω το Temu, δεν μου αρέσει το Temu, κάτι μου βρωμάει, το λέω και σε εσάς. Okay? Και κάτι άλλο, μια συμβουλή σε εσάς όλους τους φίλους που αγοράζετε το Temu. Δεν λέω να μην αγοράσετε το Temu, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Να αγοράζετε από το Temu, από τα link των παιδιών οι οποίοι μάλλον ασχολούνται με όλο αυτό. Τώρα όποιος να είναι, επειδή το στείλανε 5 πράγματα και επειδή είναι μεγάλο κανάλι και έκανε ένα βιντεάκι με το Temu, πας αγοράζεις από αυτινού τα link, μετά χρειάζεσαι κάτι και δεν έχει ιδέα να σου απαντήσει. Από τη στιγμή που θέλεις να αγοράσεις το Temu, κάτω από τα παιδιά τα οποία ασχολούνται με όλο αυτό το πράγμα, αγορές από ίντερνετ και από όλα αυτά. Μην το κάνεις από τον κάθε πικραμένο που για να βγάλει 100, 200, 500 ευρώ ανέβασε ένα βιντεάκι Temu. Γιατί να τιμάς τουλάχιστον αυτόν που κάνει αυτή τη δουλειά. Okay? Και αυτή η δουλειά είναι δουλειά. Ο καθένας στον τομέα του. Και όταν θέλεις κάτι να αγοράσεις από Κίνα, να πηγαίνεις στα κανάλια τα οποία σε έχουν βοηθήσει να αγοράσεις από Κίνα. Όχι τον κάθε πικραμένο που επειδή του στείλε το Temu ένα link και κάνει βιντεάκια και όλα μια χαρά. Okay? Δηλαδή η συμβουλή μου είναι αυτή. Όποιος θέλει να αγοράσει από το Temu αγοράζει, αλλά προσπαθήστε να αγοράζετε από παιδιά τα οποία
θα είναι εκεί στην δύσκολη στιγμή και θα σας βοηθήσουμε μια αγορά από την Κίνα γενικότερα. Οπότε από κάτω, φίλοι μου, εννοείται, πείτε μου κι εσείς αν αγοράζετε το Temu. Πείτε μου κι εσείς το πολύ σημαντικό, αν το έχετε ψηλιαστεί όλο αυτό με το Temu, τι παίζει, τι δεν παίζει. Γιατί θεωρώ ότι και άλλοι φίλοι, αρκετοί φίλοι το έχετε ακούσει, ότι βρωμάει το όλο θέμα με το Temu, με τα προσωπικά μας δεδομένα και όλα αυτά. Και θα χαρώ, φίλοι μου, να τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Και μην ξεχνάτε τον giveaway, κινητάρα TCL. Οπότε αυτά λοιπόν, φίλοι μου, και σήμερα από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Bye bye.